Άμυνα και πάω στον υπαίθριο χορό να συναντήσω ακόμα έναν αδιάφορο πρίγκιπα. Για να μην εγκαταλείψω μαχητή τον εαυτό μου που ανιστέκεται, τα γουβάκια μου πάντα είναι 2 νούμερα μεγαλύτερα. Όταν χαθούν καθώς θα τρέχω τη 12η νυχτερινή στη μαρμάρινη κάθοδο, κανείς δεν θα μπορέσει να δει πως ήταν δικά μου. Σήμερα, Βασιλιάδη, αξιότιμη συμπολίτη μας, αξιότιμη προσκεκλημένη. Εκ μέρους της Δημοτικής Βιβλιοθήκης, σας ευχαριστούμε θερμά για την παρουσία σας εδώ σήμερα, με αφορμή την παρουσίαση της τρίτης ποιητικής συλλογής της ποιήτριάς μας, Μαρίας Κανδύλη. Η ποιητική συλλογή, η τρίτη, είναι η 12η νυχτερινή. Ευχαριστούμε και όλους τους συμμετέχοντες, που για ακόμη μια φορά με χαρά αποδέχτηκαν την πρόσκληση να συμμετάσχουν σε αυτό. Είμαι ευγνώμων που στα 39 χρόνια που υπηρετώ στη Δημοτική Βιβλιοθήκη γνωρίζω καθημερινά νέους ανθρώπους, δημιουργικούς, ταλαντούχους, ανθρώπους της τέχνης του πνεύματος. Όλη η ζωή μου είναι τέτοιες γνωριμίες. Η γνωριμία μου με τη Μαρία την Κανδύλη μετρά, να πω, 35 χρόνια ίσως. Ήταν γειτονοπούλα στη βιβλιοθήκη και πρώτα... Ναι. Από ένας έτος. Από μικρές, λοιπόν, γνωριζόμαστε. Έρχονταν καθημερινά, τακτικά, ως αναγνώστρια στη βιβλιοθήκη και μάλλον συνέχισε να διαβάζει όλα τα χρόνια της. Λοιπόν, είναι αξιοθαύμαστο, μου γεννά την περιέργεια, γιατί κάνει ένα επάγγελμα, ασχολείται με αριθμούς, είναι λογίστρια. Πώς συνδυάζει από τη μια τους αριθμούς ένα τεχνοκρατικό επάγγελμα με την ποίηση και με τις νότες, γιατί θα σας πω μετά ότι κάνει πολλά πράγματα. Η Μαρία γεννήθηκε στη Γερμανία, αλλά μικρούλα ήρθε στην Καστοριά. Ως την εφηβεία της έζησε εδώ για να πάει να σπουδάσει λογιστική και πληροφορική και σήμερα εργάζεται ως ελεύθερος επαγγελματίας. Είναι μητέρα 2 παιδιών, ζει στην πόλη της Καβάλας. Είναι μέλος της εταιρείας Ελλήνων Λογοτεχνών. Το 2017 κυκλοφόρησε το πρώτο της ποιητικό βιβλίο με τίτλο «Πλημμένα Λάβαρα» της εκδόσης Τίφρη. Το 2018 συμμετείχε στο συλλογικό βιβλίο με τίτλο «Εκ του μη όντως», εκδόσεις Τίφρη. Το 19 κυκλοφόρησε η ποιητική της συλλογή με τίτλο «Ονειρόπετρες» από τις εκδόσεις Ανάτυπο. Το 22 η ποιητική συλλογή «Εκοφαντικές ανάσες» πάλι από τις εκδόσεις Ανάτυπο. Το 23 συμμετείχε στο συλλογικό ημερολόγιο του Συλλόγου Υποτροφιών Καστοριάς και Society of Castorian Ομόνια New York με τίτλο «Ποίησης έργα», επίησα, σωστά. Επίσης, στο συλλογικό βιβλίο με τον τίτλο «Λογοτεχνική χρονιά 2023» της εταιρείας Ελλήνων Λογοτεχνών, στο ανθολόγιο της ερωτικής ποίησης 2024 με τον τίτλο «Αχαέρωτα» από τις εκδόσεις Βεργίνα και μόλις πρόσφατα η τελευταία της ποιητική συλλογή, η 12η νυχτερινή από τις εκδόσεις 24 γράμματα. Κείμενά της έχουν δημοσιευθεί στον ηλεκτρονικό τύπο και παράλληλα συνεργάστηκε με τους Argenius Music Production, οι οποίοι έντυσαν με πειραματικό ήχο και εικόνα τα ποίηματά της. Εκτός από τη συγγραφή, ασχολείται και με το ραδιόφωνο, με τις νότες, ως ραδιοφωνική παραγωγός. Λοιπόν, αυτά τα λίγα για τη Μαρία. Καλώ στο βήμα τον Αντιδήμαρχο Καστοριάς ψηφιακού μετασχηματισμού και βιβλιοθηκών, τον κύριο Βασιλιάδη Γιώργο. Είναι ο νέος μας Αντιδήμαρχος. Καλησπέρα σε όλους και καλή χρονιά. Αγαπητοί φίλοι, είναι ιδιαίτερα σημαντικό να γίνονται τέτοιου είδους δράσεις στην πόλη μας, οι οποίες συμβάλλουν στην ανάδειξη των τεχνών και του πολιτισμού και ταυτόχρονα μας φέρνουν πιο κοντά με τους δημιουργούς. Σε αυτές τις σημαντικές δράσεις, η Βιβλιοθήκη Καστοριάς δίνει πάντοτε το δυνατό παρόν και θα ήθελα να πω αυτή τη στιγμή στην κυρία Νικολάου ένα μεγάλο ευχαριστώ προπάντων και σε όλους τους εργαζόμενους της Δημοτικής Βιβλιοθήκης, οι οποίοι ακατάπαυστα εργάζονται προκειμένου να υλοποιήσουν αυτές τις ξεχωριστές και σημαντικές εκδηλώσεις.
Ένα μεγάλο ευχαριστώ και στο Σύλλογο Υποτροφιών Καστοριάς, ενός ιδιαίτερα ενεργού συλλόγου της περιοχής μας, που συμμετέχει εμπράκτως στα κοινωνικά και πολιτιστικά δρόμενα της περιοχής μας. Τέλος, θα ήθελα να καλωσορίσω τη συγγραφέα και ποιήτρια Μαρία Κανδύλη στην πόλη της, την Καστοριά, η οποία εδώ και χρόνια μας χαρίζει αριστουργήματα με την πένα της και να της ευχηθώ καλοτάξιδη η ποιητική της συλλογή 12η νυχτερινή. Λοιπόν, η Αγνή Βασιλιάδου είναι εκπαιδευτικός. Εργάζεται στο 5ο Νηπιαγωγείο Καστοριάς. Μας συνδέουν, επιτρέψτε μου να πω δύο λόγια για τον καθένα τους, γιατί σας είπα και πριν, 35 χρόνια, 16, 15, 14, 24, τέλος πάντων, όλους τους παρευρισκόμενους στο πάνελ τους γνωρίζω και με γνωρίζουν πάρα πολλά χρόνια. Με την Αγνή όμως συνεργαστήκαμε από το 2007, όταν ήταν Δημοτική Σύμβουλος και Πρόεδρος της Δημοτικής Βιβλιοθήκης Καστοριάς, και ξεκινήσαμε τότε να κάνουμε πολλές συνεχόμενες, νομίζω σπουδαίες δράσεις. 67 κάναμε σε 3 χρόνια. Όσοι είστε λίγο πιο μεγάλοι, θα θυμόσαστε εκείνες τις καλές εποχές. Ελπίζουμε να συνεχίσουμε ξανά. Λοιπόν, η Αγνή αποδεικνύει καθημερινά το μεράκι της για το επαγγελμά της. Το παρακολουθώ στενά γιατί έχω σχέση και με τα σχολεία. Και η ανιδιοτελής προσφορά της στα κοινά της πόλης ως μέλος του ΔΣ, του Συλλόγου Υποτροφιών Καστοριάς, είναι αδιαμφισβήτητη. Λοιπόν, της δίνω το λόγο. Εγώ χαίρομαι που μετά από τόσα χρόνια συνυπάρχουμε ξανά με την Κατερίνα και ξανακάνουμε πολύ όμορφα πράγματα. Αξιότιμοι προσκεκλημένοι, καλώς ήρθατε. Εκ μέρους του Συλλόγου Υποτροφιών, θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε που είσαστε όλοι σήμερα εδώ κοντά μας και συμμετέχετε σε αυτήν την όμορφη εκδήλωση. Θα ήθελα πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσω τη Μαρία την Κανδύλη για την τιμή που μας έκανε σαν Σύλλογος Υποτροφιών να συμμετέχουμε στη συνδιοργάνωση αυτής της εκδήλωσης, της παρουσίασης της ποιητικής της συλλογής. Ευχαριστούμε τον Δήμο και την Βιβλιοθήκη που συμπάρχουμε και συνδιοργανώνουμε μαζί αυτή την εκδήλωση. Η Μαρία Κανδύλη υπηρετεί την τέχνη του στίχου εδώ και αρκετά χρόνια, έχοντας στο ενεργητικό της αυτή τη στιγμή αρκετές ποιητικές συλλογές. Μολονότι εγώ δεν έχω την ειδική εκείνη κριτική ικανότητα να κάνω μια ποιητική σύνθεση, μια ποιητική σύνθεση, οι φιλόλογοι, είμαι η κατάλληλη για τη διατύπωση τέτοιων χρήσεων, μπορώ όμως να καταθέσω από καρδιάς λίγα λόγια για το πώς εγώ εγκλαμβάνω και πώς εγώ επηρεάζομαι από την ποίηση της Μαρίας. Η ποίησή της αναμοχλεύει και αναστατώνει, ξυπνάει ακόμα και τις πιο ευαίσθητες πτυχές των συναισθημάτων. Η Μαρία δεν γράφει μόνη της, έχει συντροφιά τη φαντασία, την έμπνευση, τα βιώματα, τις εμπειρίες της, που μετουσιώνονται μοναδικά σε λέξεις, εκφράσεις, στίχους που ορμούν μέσα σου και εκρήγνυνται και δημιουργούν καυτή λάβα συναισθημάτων. Χαϊδεύει τα πράγματα μέσα από τη δική της ματιά και ευαισθησία και αγγίζει τις δικές μας ευαίσθητες χορδές. Τα ποίηματά της είναι μια συνεχόμενη εκμυστήρευση σκέψεων, φαντασιώσεων, βιωμάτων, που άλλοτε αγγίζει την πραγματικότητα της ζωής και άλλοτε αεροβατεί στην απεραντοσύνη των συναισθημάτων, συντροφιά με την ευαισθησία, την ψευδαίσθηση του έρωτα, τα ανεπιθύμητα μυστικά, τις εφήμερες χαρές. Ο λόγος της λιτός και απέριτος, λυρικός, γλαφυρός και μαγικός, διακρίνεται από ευαισθησία, εσωτερική αναζήτηση, αμεσότητα και είναι προσιτός σε όλους τους αναγνώστες. Περιγραφές εξαίσιες, εικόνες διαυγής, εχμαλωτίζουν και φυλακίζουν τη σκέψη σου και την οδηγούν με μαγικό τρόπο στα μονοπάτια που η ίδια η ποιήτρια θέλει απροκάλυπτα να σε οδηγήσει. Ανεκπλήρωτοι έρωτες, απώλειες σε πολλές μορφές και άλλες ανθρώπινες συνθήκες, δίνονται με λέξεις που στο διάβασμά τους προκαλούν συναισθηματική έκρηξη με προφανή ποιητική δεξιοτεχνία. Μέσα από συμβολισμούς, αλληγορίες και επενιγμούς διαθέτει τους νέους της ποιητικής στοχασμούς με τον δικό της μοναδικό χαρακτηριστικό τρόπο, με την εικονοπλαστική δύναμη στον άριστα πλεγμένο και κατανοητό λόγο. Αυτά και άλλα πολλά που θα ακουστούν στη συνέχεια χαρακτηρίζουν την ποίηση της Μαρίας Κανδύλη. Μια ποίηση μεστή, βαθιστόχαστη, που προσφέρεται για περαιτέρω ανάλυση και εμβάθυνση. Θα ήθελα να συγχαρώ την ποιήτρια για τη νέα της σημαντική κατάθεση στον χώρο της ποίησης, ευχόμενη μια καλή δημιουργική συνέχεια και καλοτάξιδη η νέα της ποιητική συλλογή. Η κυρία
Κατερίνα Ναούμ είναι νηπιαγωγός. Προσέφερε χρόνια της γνώσης και την αγάπη της για το βιβλίο, για τα παιδιά, στις δράσεις της βιβλιοθήκης. Πρόσφατα τα Χριστούγεννα μας αφηγήθηκε μια ανέκδοτη χριστουγεννιάτικη ιστορία και γνωρίζω ότι έχει κι άλλες στο σιρτάρι της. Είναι μυστικό, αλλά το ξέρω. Εύχομαι ολόψυχα να δουν το φως της δημοσιότητας και να τις απολαύσουν με παιδιά. Την καλώ στο βήμα να απαγγείλει την κρυμμένη ρογμή της Μαρίας Κανδύλη. Κρυμμένη ρογμή. Θα παραμείνω η μικρή σου ατέλεια. Εκείνη η απειροελάχιστη χαραμάδα στην άψογη σου ζωή, που ποτέ δεν κατάφερες να κλείσεις. Τώρα ξέρω πως δεν θα ήθελες να χαθεί η ρογμή. Από εκεί, όταν όλα γύρω σου θα είναι κατασκότεινα, θα μπαίνει ένα φως αμυδρό. Από εκεί, όταν όλα γύρω σου θα φεγγοβολούν, θα μπαίνει μια φέτα σκοτάδι. Και τις φορές που θα θες να με κρύψεις, εμένα, τη μικρή σου ατέλεια, θα κρεμάς μπρος μου τετράγωνο κάδρο κάποιας αδιάφορης θάλασσας που κανείς δεν θα θέλει να πάει να πνιγεί. Ή ένα τοπίο σκουρόχρωμο από μια φύση νεκρή. Θα κρεμάς και ευτυχίες ευτυχίες, με επεξεργασμένα χαμόγελα ή απλά θα κουμπάς εκεί μια παλάμη που δεν θα είναι ζεστή. Και ενώ όλοι γύρω σου θα πιστεύουν πως η ζωή σου είναι τέλεια, εσύ θα γνωρίζεις πως κάτω από το αδιάφορο κάδρο, κάτω από τα απλωμένα τα δάχτυλα, εκεί, στη ζωή σου τον άψογο τοίχο, θα αναπνέει η μικρή σου ατέλεια στην κρυμμένη ρογμή. Το λόγο σε λίγο έχει ο Αλέξανδρος Μακρύδης, γνωστός σε όλους μας από την ενεργή συμμετοχή του στο πολιτιστικό και πνευματικό γίγνεσθε της πόλης μας. Είναι εκλεγμένος δημοτικός σύμβουλος. Ορίστηκε πρόσφατα από τον Δήμαρχο Καστοριάς, κ. Κορατζίδη, εντεταλμένος σύμβουλος σε θέματα παιδείας και πολιτισμού του Δήμου μας. Γεννήθηκε το 1966, το Μαρτυρό. Τι να κάνω. 69. Στη Στουτγκάρδη της Γερμανίας. Έζησε λίγο στο Φιζάνο Τρικάλων, έπειτα στη Σκυράδη, μετά στη Θεσσαλονίκη. Είναι απόφοιτος του Ιστορικού Αρχαιολογικού Τμήματος της Θεσσαλονίκης, δούλεψε ως αρχαιολόγος από το 1993 μέχρι το 2001 και αργότερα διορίστηκε καθηγητής στη Καστοριά, όπου και παραμένει μέχρι σήμερα. Έχουν εκδοθεί 2 ποιητικές του συλλογές, οι Διαδρομές και τα Αντικλείδια, και συμμετέχει συνεχώς σε φωτογραφικές εκθέσεις. Αυτή την εποχή είναι ακόμη η έκθεσή του στο καφέ Ιδέες, στην περιοχή του Ντολτσό. Είναι παντρεμένος και πατέρας 2 παιδιών. Έχετε το λόγο, κύριε Αλέξανδρο Μακρύδη. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, Μαρία αγαπημένη, καλησπέρα. Αν ζει, αν υπάρχει ακόμα η ποίηση, τούτο το χρωστάμε σε εκείνη την ασήμαντη, την ταπεινή ρογμή που λησμόνισαν οι θεοί στο σφαλισμένο παράθυρο της σιγουριάς και της άμυνας των ανθρώπων. Με τα λόγια αυτά του ποιητή μας Τάκη Συνόπουλου, σας καλωσορίζω στο νέο, τρίτο ταξίδι και συνάμα ζίδωρο της ζωής και του πνεύματος ενός ξεχωριστού και αγαπημένου ανθρώπου, της Μαρίας Κανδύλη. Γιατί η Μαρία μας, σε αυτό το νέο σάλπισμά της προς την αιωνιότητα που επιγράφεται 12η νυχτερινή, ανακαλύπτει στα μύχια της ψυχής μας την ταπεινή, κρυμμένη ρογμή που επιμελώς φυλά μυστικά ο καθένας μας μέσα. Και αυτή η ρογμή έρχεται να φωτίσει ή να σκιάσει ανάλογα το κάδρο της τελειότητας και της επίπλαστης ευτυχίας που φιλοτεχνούμε κομψά όσο διαβαίνουμε τη ζωή στα μονοπάτια, ανοίγοντας το ερμητικά ασφαλισμένο παράθυρο των μικρών ή μεγάλων ατελειών μας, της πραγματικής μας ανάσας, της ίδιας τελικά της ζωής,
που εντέχνως δυσμονούμε. Και ενώ γύρω σου θα πιστεύουν πως η ζωή σου είναι τέλεια, εσύ θα γνωρίζεις πως κάτω από το αδιάφορο κάδρο, κάτω από τα πλωμένα τα δάχτυλα, εκεί, στη ζωή σου τον άψογο τοίχο, θα αναπνέει η μικρή σου ατέλεια, σαν κρυμμένη ρογμή. Και μέσα από αυτή την κρυμμένη ρογμή προβάλλουν σταδιακά ακανόνιστες σκιές που φωτίζονται από την ποιητική πένα της Μαρίας. Σκιές που παραβιάζουν την έξοδο της λύτρωσης. Φανερώνονται νέοι έρωτες που συγχρονίζουν τα τρυφερά τους βήματα στη σάλα του χρόνου για την κατάκτηση της κορφής. Βιαστικοί έρωτες που ονειρεύονται να μεστώσουν γρήγορα και να γίνουν αγάπη αιώνια. Εφήμεροι έρωτες του καλοκαιριού που παρασύρονται από τις πρώτες βροχές και γίνονται ποτάμια μνήμης. Έρωτες μεταξένοι που χαράσουν σημάδια ανεξίτηλα στο φίνο ύφασμα μιας ακριβής ψευδαίσθησης. Έπλυνα την ψευδαίσθηση πολλές φορές απαλά. Τη στέγνωσα μερόνυχτα σε φεγγάρια και ήλιους. Μα τα σημάδια δεν έφυγαν. Είναι ακόμα εκεί, ανάγλυφα και ορατά. Ακόμα αναζητούν την έξοδο της κρυμμένης τροχμής έρωτες ανεκπλήρωτων υποσχέσεων που χρειάζονται ένα άσυλο για να στεγαστούν. Έρωτες που φέρνουν σπαθιά και λουλούδια ντάμα, ανοιχτές πληγές ατέρμων μαχών και πολέμων, για μια ωραία Ελένη, για την κάθε Ελένη. Έρωτες που σε αποχαιρετούν μια απρόσμενη νύχτα σιωπηλά στο όνειρο. Έρωτες που αφήνονται να φύγουν όμορφα, γιατί η αιχμαλωσία της μονιμότητας δεν τους πρέπει και πετούν προς την ελευθερία. Και όρκο σου δίνω, όταν η απόσταση που μας χωρίσει σου δώσει το αγαθόριστο σχήμα της απουσίας, να κόψω τα σχηνένια δεσμά τρυφερά, να γίνω συμμέτοχη στην ελεύθερη και ωραία φυγή σου. Και οι έρωτες των φλεγόμενων συναισθημάτων, των ψευδαισθήσεων, της έλλειψης αμοιβαιότητας, του αδιάφορου πρίγκιπα, δεν θεραπεύονται πάντα με την καταγραφή και τις λέξεις στο ταξίδι της 12ης νυχτερινής. Μετατρέπονται σε εικόνες και μνήμες που τη μέρα σκορπίζουν σε κυνηγημένα πουλιά, αλλά το βράδυ ξανάρχονται να πληγώσουν. Κουρνιάζουν αποκαμωμένες στο φύλλωμα της καρδιάς, ξέροντας καλά πως εκεί ανήκουν και αργά τη νύχτα ακόμα μπορούν να πληγώσουν. Κι αν ο έρωτας με τη φθοροποιώ ή την καταπραγητική του ιδιότητα και η αγάπη με την πληρότητά της ταξιδεύουν με την πένα ιστιοφόρου του ποιητή σε θάλασσες κουφινιασμένες, η αναζήτηση της ευτυχίας αποτελεί αποκλειστική ευθύνη του κάθε ταξιδιώτη της ζωής ξέχωρα. Για την ευτυχία σου όμως δεν μπορείς να κατηγορήσεις κανέναν. Το ειδικό της βάρος σου ανήκει και πρέπει να το κουβαλάς σύσσυχε μόνος. Από την κρυμμένη ρογμή της 12ης νυχτερινής προβάλλουν φλεγόμενοι δράκοι, επικίνδυνοι λύκοι, αδίστακτες μάγισσες, σταθεροί αντιήρωες των παραμυθιών μας, ακολουθούμενοι από γοργόνες που ακροβατούν ανάμεσα στο νερό και την άμμο, στο στέρεο της γης και στο όνειρο που γεννάει η απεραντοσύνη της θάλασσας, και δέντρα στρατιώτες που θυσιάζονται για να κερδίσει ανέλπιστα η φύση μια άνηση μάχη. Η κυρία Πολυξένη Καραμάνου είναι και αυτή εκπαιδευτικός. Θα την ακούσουμε να απαγγέλει το ποίημα «Ψευδαίσθηση». Παρακαλώ. Δεν έχω μάθει τα μικρόφωνα. Εγώ είμαι γυμνάστρια, οπότε η φωνή μου ήταν πάντα στεντόρια και δυνατή. Ναι. Λοιπόν, εγώ χάρηκα πάρα πολύ που γνώρισα την Μαρία. Της έγραψα κάποια στιγμή σε κάτι μηνύματα που ανταλλάσσαμε. Της λέω, Μαρία, εγώ πολύ δυσκολεύομαι να διαβάσω ποίηση και απορώ και οι ποιητές πώς τη γράψουν. Και μου λέει, και εγώ δυσκολεύομαι, αλλά αυτούν τα συναισθήματά μου. Νομίζω ότι δεν υπάρχει καλύτερη έμπνευση από αυτό, Μαρία μου. Ψευδαίσθηση. Εκείνο το μεγάλο καράβι που βρήκα στο λιμάνι έμοιαζε με πλωτή χώρα, που της έλειπε η μονιμότητα και τα όρια ενός χάρτη. Προσωρινή πατρίδα για τις μικροσκοπικές φιγούρες
με τα ακαθόριστα πρόσωπα ήταν τα αμέτρητα καταστρώματα. Από τόσο μακριά δεν διέκρινα ποιοι ήταν ταξιδευτές νόμιμοι, λαθρεπιβάτες ονείρων και έμεις στο πλήρωμα. Ούτε άκουγα εάν η άγνωστη λαλιά που έφερνε ο άνεμος κατά κύματα, σαν φώναζαν καλημέρες και παραγγέλματα, ήταν για όλους ίδια. Το μόνο που το έδαινε προσωρινά με τις πόλεις στα σύνορα ήταν το χαλαρό σκηνή, εκείνο που νυχιλικά χόρευε μισοβυθισμένο στον υδάτινο αλατόδρομο. Ήταν η εικόνα παράξενα εφήμερη, σαν ωραία ψευδαίσθηση, τόσο που αντιστάθηκα στην παρόρμηση να γνέψω ανώνυμα στο σκαρί, στους ταξιδευτές και στο πλήρωμα. Άφησα για μια στιγμή το βλέμμα να πλανηθεί στο απέραντο του ορίζοντα και όταν το επέστρεψα στη θάλασσα, η ψευδαίσθηση είχε πια φύγει. Μέσα λοιπόν από τη διαχρονικότητα των θεμάτων και τη δωρική βαρύτητα των λέξεών σου, η ποίησή σου, Μαρία, είναι πεπισμένη να ενεργοποιεί φανερές και λανθάνουσες συγκινήσεις, να αποκαλύπτει τις κρυμμένες ρογμές που καθένα μας φέρει μυστικά στα ασφαλισμένα φυλλώματα της καρδιάς του. Ανοίγεις, Μαρία, ως ευαίσθητος δέκτης των δονήσεων και των απαλών που ταλανίζουν τον σύγχρονο άνθρωπο, διάφορες επικοινωνίες που τον αναγνώστη, λυτρώνοντάς τον. Αυτό το λυτρωτικό άνοιγμα της ποίησής σου το ανακάλυψα 4 χρόνια πριν, ένα κρύο απόγευμα του Γενάρη, όταν παρουσιάσαμε την πρώτη ποιητική σου συλλογή της Ονειρόπεδης. Και το ταξίδι της προσωπικής μου λύτρωσης συνεχίζεται σήμερα με τη 12η νυχτερινή. Δεν θέλησα να σταθώ σε εξομοχιστική φιλολογική προσέγγιση των στίχων σου που αποδομεί την ουσία και την καθαρότητα της ποίησής σου. Γιατί η ποίηση δεν ορίζεται, δεν μπαίνει σε καλούπια και έχει πολλές αναγνώσεις. Και ο ποιητικός λόγος της Μαρίας είναι καθάριος, μακριά από τον περίτεχνα κοψευόμενο λόγο, στον οποίο αρέσκονται κάποιοι δίθεν διανοούμενοι. Πηγάζει από την ψυχή της και ακουμπά τις ψυχές μας. Και αυτή είναι η αληθινή κατάκτηση ενός ποιητή. Να κάνει την ψυχή μας να σκυρτήσει, να φουγκραστεί, να νιώσει και να ξεδιψάσει με τη μελωδία και την αλήθεια των στίχων. Και αυτό το καταφέρνεις με την ποιητική σου συλλογή, Μάρια, τη 12η νυχτερινή. Γιατί το φως και η ευαισθησία που σπαλίζεις μέσα σου, σαν πολύτιμο θησαυρό, μετουσιώνεται σε χήμαρο ποιητικής γραφής. Σε ευχαριστώ που μου έδωσες τη δυνατότητα παρουσίασης και αυτής της ποιητικής συλλογής και με τιμάς σαν άνθρωπο η γνωριμία και η φιλία μας. Θα ήθελα, κλείνοντας, Μαρία, να σου φερώσω κάποια λόγια της ποιήτριας Κατερίνας Αγγελάκη Ρουκ. Το ποίημα γεννιέται από μια πληγή και το ποίημα επίσης είναι η ουλή αυτής της πληγής. Εγώ είμαι γεμάτη ουλές, αυτές που μου έδωσαν την έμπνευση. Ναι, χρειάζονται οι ποιητές, ιδιαίτερα σε αυτούς τους μίζερους καιρούς. Καλοτάξει τη 12η νυχτερινή. Σας ευχαριστώ. Τώρα θα ακούσουμε ένα ποίημα «Γυναίκα απέναντι» από την κυρία Βασιλιάδου. Γυναίκα απέναντι. Μέρες τώρα, άγνωστα χέρια πασχίζουν εκείνο το σπίτι απέναντι να το κάνουν να πάψει να μοιάζει με ξεχασμένης γυναίκας στο πρόσωπο, που κανείς δεν αγάπησε και κανένα δεν αγαπά. Σκαρφάλωσαν από εκεί που έστεκε ο λαιμός άκαμπτος, τα θεμέλια, και έφτασαν ακροβατώντας επικίνδυνα στις ετοιμόρροπης σκέπης τα ξέπλεκα μαλλιά. Άρχισαν πρώτα να βάφουν τα μάτια, που χρόνια ήταν ερμητικά κλειστά. 2 καστανά θλιμμένα πορτόφυλλα. Τα άχρωμα χείλη, έπειτα που τάσπιγγε και δεν άνοιγαν, ούτε έκλειναν και δεν είχαν χαμόγελο, ούτε μιλιά. Αραγνοήφαντο φάνταζε έτσι από μακριά το άκομψο κάλυμα που έκρυψε τη μορφή για αυτόν που βλέπει χωρίς να κοιτά. Κάποιοι φοβήθηκαν πως η πτώση υλικών, αυτός ο χήμαρος από καυτά δάκρυα, θα προκαλέσει στους διαβάτες ατύχημα ή μνήμες ακάλιστες που θα πληγώσουν βαθιά. Είναι επίσης γνωστό σε όλους μας. Από το 2008 τουλάχιστον.
Όλοι φαντάζομαι ότι σιγοψιθυρίσατε τότε το ταγκό. Και στους μικρούς αναγνώστες της βιβλιοθήκης μας, από τις συμμετοχές του σε διάφορες δράσεις της βιβλιοθήκης. Είναι από την Καστοριά, με ρίζες από την Ήπειρο. Σπούδασε κλασική φιλολογία στο Αριστοτέλειο και πολιτιστική διαχείριση στο Ανοιχτό Πανεπιστήμιο Κύπρου. Παρακολούθησε θεωρητικά μαθήματα μουσικής και κλασικής κιθάρας. Εμφανίστηκε σε μουσικές σκηνές με συμμετοχή σε παραστάσεις και συναυλίες στην Ελλάδα. Το 2008 διακρίθηκε με το πρώτο βραβείο καλύτερου τραγουδιού και το βραβείο σύνθεσης στο Φεστιβάλ Τραγουδιού Θεσσαλονίκης της ΕΡΤ με το τραγούδι του «Φανταστικό Ταγκό». Αργότερα δημιούργησε την εταιρεία παραγωγής Clossart και ανέπτυξε πολιτιστική δράση στην Καστοριά. Συμμετείχε σε επιμέλεια εκδόσεων, συναυλιών, παραγωγών και άλλα. Συνεργάζεται μέχρι σήμερα με πολλούς καταξιωμένους μουσικούς στη δισκογραφία και σε ζωντανές εμφανίσεις. Έχει εκδώσει 3 άλμπουμ, ένα μουσικό παιδικό παραμύθι, μια ποιητική συλλογή για την Κύπρο και συνεργάστηκε με τις πολιτιστικές υπηρεσίες του Υπουργείου Πολιτισμού για το πρόγραμμα Πολιτιστική Αποκέντρωση, πραγματοποιώντας εργαστήρια δημιουργικής γραφής για παιδιά. Αρθρογραφεί τακτικά στον έντυπο και ηλεκτρονικό τύπο και στο προσωπικό του blogs a.alexis. Είναι ιδρυτικό μέλος του Φορέα Διάδρασης, εθελοντικής ομάδας νέων κατά του ηλεκτρονικού εθισμού. Τα τελευταία χρόνια ζει μεταξύ Κύπρου και Ελλάδας και από το 2020 διευθύνει το φεστιβάλ γράμμου στον Εστόριο Καστοριάς. Έργα του είναι η Μεγάλη Αγκαλιά, ο πρώτος προσωπικός του δίσκος, το 2016, ο Κύριος Χρόνος και οι φίλοι του, το μουσικό παιδικό καλαντάρι πάλι το 2016, ο Ψηφιδωτός Υπόκαμπος Κύπρος, ένα σχεδίασμα στην Πάφο το 2016, ειδικό για Σεμί Άννα Μπαλάσκα το 2019, η τσιγκανογραφία, το περσινό του έργο και η απολογία του Τζίτζικα, ένα θεατρικό. Συμμετείχε στην Καστοριά, στο καλοκαίρι και Καστοριά, με ποίηματά του και πεζά, μαζί με τους 19 συγγραφείς της Καστοριάς το 2016, σε μια εκδήλωση του Δήμου. Επίσης, το κίνησαν τα καράβια τα Καστοριανά, με την αστική μουσική παράδοση της Καστοριάς από τη Μύης το 2012, μικρή συγγραφής, λογοτεχνία για παιδιά και στο πρόγραμμα Αποκέντρωση των Πολιτιστικών Υπηρεσιών του Υπουργείου Πολιτισμού Κύπρου, Πάφος 2018. Κύριε Αγούδα, ευχαριστούμε που ήρθατε. Έχετε τον λόγο. Να ευχαριστήσω αρχικά τη Μαρία, την καινούργια μου φίλη, για την ευκαιρία που μου έδωσε να είμαι και εγώ συνεπιβάτης σε αυτή την πρώτη πτήση της 12ης νυχτερινής. Μέσα στα χρόνια αυτά, μέσα στα τραγούδια και στους στίχους, κατάλαβα ότι η ποίηση πιο πολύ μας ερμηνεύει παρά την ερμηνεύουμε. Ωστόσο, γιατί είναι μια διαδικασία αυτογνωσίας, ωστόσο αξίζει τον κόπο να προσθέτουμε κι εμείς κάτι σε όλα αυτά, να κάνουμε απόπειρες προσεγγίσεις, γιατί ανοίγουμε τη συζήτηση και ερχόμαστε κοντά με τους ανθρώπους. Έτσι θα καταθέσω κι εγώ πιο πολύ τις σημειώσεις μου για το βιβλίο της Μαρίας. Απέφυγα να κάνω μια φιλολογική, έτσι, καθαρή προσέγγιση, όπως και είπε και ο Αλέξανδρος πριν. Στον πρόλογο του βιβλίου της Σαν Κάρσον, που τιτλοφορείται «Έρος γλυκόπικρος», η συγγραφέα σημειώνει χαρακτηριστικά πως ο ερωτευμένος δεν επιθυμεί να καταργηθεί η παραδοξότητα του έρωτα. Ούτε και ο φιλόσοφος κυνηγά την κατανόηση μιας έννοιας, παρά την ίδια την ειδονή του στοχασμού. Μήπως και η δική μας καθημερινή περιδίνηση δεν έχει κάποιον τελολογικό χαρακτήρα πέρα από το ίδιο το ζήν? Μήπως και ο ποιητής γράφει τελικά το ποίημα όχι για να δώσει την ερμηνεία του για τον κόσμο, αλλά για να χαρεί τα μακροβούτια στο ειδονικό μελάνι? Και βέβαια, Μαρία, μήπως εν αρχή δεν είναι ο λόγος, αλλά ο έρος? Και όλα τα ποίηματα γραμμένα με ένα ανίποτο κόκκινο χρώμα. Η Σαφώ έγραφε κάποτε «Το φεγγαράκι έγειρε και η πουλια. Μεσονύχτη, περνάει η ώρα, και εγώ κοιμάμαι μοναχή μου». Στις πικροδάφνης στον ανθό έγιρα να αποκοιμηθώ, ο ποιητής της δημοτικής παράδοσης.
Πάνω στο σταθερό ασταθές σχήμα του έρωτα, λοιπόν, χαράσει η Μαρία το ποιητικό της σχέδιο. Μα όχι δίχως στοχασμό αφημένη στη δίνη, κι ούτε χωρίς να αποστασιοποιείται από το δρόμενο, σχολιάζοντας την εγκατάλειψη, το ανεκπλήρωτο και εφήμερο αίσθημα που μόνιμα επανέρχεται στο βιβλίο, την άδικη δοσολογία της ζωής και την ευθύνη της ευτυχίας, πολύ σπουδαία επισήμανση. Καταφέρνει να πλάσει τι άλλο, ένα γυναικείο σώμα, το πιο εύθραυστο, μα και το πιο δυνατό, το πιο μόνιμο, μα και το πιο φευγαλαίο. Η γλώσσα της συλλογής ρέουσα και εικονοπλαστική, με άφθονα σχήματα λόγου και μια αισθητηριακή δύναμη που σε κάνει να γεύεσαι, να ακούς, να αγγίζεις, να μυρίζεις και να βλέπεις μπροστά σου την άμμο να κινείται, το άγαλμα να αγκαλιάζεται από τα κλαδιά, τον ίδιο τον πάρει με το σπαθί. Ποιος μαζεύει στις χούφτες του στάλες βροχής να έχει κομπόδεμα για τις ερήμους που έρχονται. Μα ο ραγισμένος και εκείνος που θυμάται. Στάζει στη μέρα, στάζει στον ύπνο μισηπίμων πόνος, όπως σημείωνε και ο Σεφέρης. Της μνήμης είναι κοφτερό το μαχαίρι, όσο και αν θέλει κάποιος να μην θυμάται. Υπάρχει άλλωστε μια ρογμή στα πάντα. Είναι από εκεί που μπαίνει το φως, όπως σημείωνε και ο Λέοναρντ Κοέν. Από εκεί εισέρχονται και οι μνήμες, όπως γράφει και η Μάρια. Καλούμε ξανά την κυρία Κατερίνα Ναούμ να απαγγείλει το λεκέ από δάκρυα. Λεκές από δάκρυα. Αγόρασα την ακριβή ψευδαίσθηση, ξέροντας πως ήταν φτιαγμένη από φίνο μεταξωτό έρωτα. Οι τυπωμένες οδηγίες στην ετικέτα, που φευγαλέα χάιδευε τη βάση του λαιμού, ήταν σαφής. Ευαίσθητο μόνο στην άκρη της καρδιάς. Πώς να αντισταθώ όμως την εικόνα που αντιγύριζε το είδωλο στο καθρέφτη, κομμένη και ραμμένη στα μέτρα μου. Αγκάλιαζε κορμί και όνειρα σαν δέρμα δεύτερο ή σαν τα δικά σου χέρια. Και τώρα που χάθηκες οριστικά, έτσι όπως εφαρμόζει ακόμα όμορφα στο στήθος, εκεί κοντά στην καρδιά, σημάδια φάνηκαν, ανεξίτλια και οχρά, θαρείς σαν σώματα που είναι πια ξένα. Έπληγα την ψευδαίσθηση πολλές φορές, απαλά. Τη στέγνωσα μερόνυχτα σε φεγγάρια και ήλιους. Μα τα σημάδια δεν έφυγαν, είναι ακόμα εκεί, ανάγλυφα και ορατά. Θάμπωσε αδιόρατα μόνο το ύφασμα. Ράγισαν εφήμερα νήματα και ανέκλειστες αντοχές, μα αυτά είναι ακόμα εκεί, ανάγλυφα και ορατά. Και αφού ακόμα εφαρμόζει όμορφα, εκεί στο στήθος αριστερά, μήπως ξέρει κανείς από εσάς πώς φεύγει ο λεκές από δάκρυα της καρδιάς. Παρακαλώ, Στον αντίποτα του εφήμερου, που όπως προανέφερα κρατά σημαντική θέση μέσα στη συλλογή, έρχεται η αγάπη με μοναδική επιλογή της στην αθανασία. Εδώ διακρίνεται η φιλοσοφική, ίσως πλατωνική θεώρηση για την ιδέα του αθάνατου, του ιδεατού σχήματος που δεν απειλείται από τη φθορά και τις ανθρώπινες επιβουλές ή ακόμα και από την επιπόλαιη στάση του καθενός μας απέναντι στον δώρο της ερωτικής αναζήτησης. Συναντούμε συχνά δίπολα στη συλλογή και το όνειρο πάει χέρι-χέρι με κάποιον εφιάλτη, το σώμα μισό θαμμένο, μισό αναπνέει ρυθμικά, οι γοργόνες της στεριάς στην ακροθαλασσιά, στα όνειρα οι εραστές ενώνονται και χωρίζουν. Αξίζει μια ανάγνωση στους αντιήρωες, σε αντίθεση πάλι με τους ανηλικρινείς χαρακτήρες των ηρώων, όπως αξίζει μια ανάγνωση δηλαδή στους ανομολόγητους έρωτες, αντί για τους κραυγαλαίους. Μα και εδώ, όπως σημειώνει ο Παντελής Μπουκάλας, στο αίμα της αγάπης, άφθονο και ακατάσχετο ρέει το αίμα στην επικράτεια του έρωτα και με τη ροή του υπηρετεί τον μέγα στίχο, να γίνει νόημα το αίμα.
Ό,τι συμβαίνει βέβαια στην εν λόγω επικράτεια έχει την τάση να επαναλαμβάνεται. Είμαστε όλοι άμαθοι απέναντι στην ερωτική πράξη. Ίσως και το ίδιο το ποίημα να επαναλαμβάνει τα μοτίβα του, όπως στο χαμηλοτάβανο άσυλο της Μαρίας, για να εμπεδώσει την ίδια του την ύπαρξη. Μια αναπόλυση και τα πεφταστέρια στεραφταλίζουν σε έναν ουρανό γεμάτο υποσχέσεις για τι άλλο, το ανεκπλήρωτο, το ανίποτο, το αφανέρωτο. Όμως Μαρία μας ταξίδεψες σε μια φλεγόμενη περιοχή χιλιοτραγουδισμένη και αν μιλάς για το ανίποτο, το είπες κιόλας. Αν μιλάς για το ανεκπλήρωτο, το πλήρωσες, το πληρώνουμε όλοι ακριβά. Αν μιλάς για το εφήμερο, το έκλεισες στο βιβλίο σου. Η φυγή σου έγινε έτσι ωραία και εσύ αερικό με ασημένια μαλάματα. Άλλωστε είμαστε όλοι μαθητές και στην ποίηση και στον έρωτα. Γιατί όπως σημειώνει και ο Τίτος Πατρίκιος, εκεί που αναρωτιέσαι για πράγματα που πρώτη φορά αντικρίζεις, για πράγματα χιλιοϊπωμένα που έχουν πια περάσει, για πράγματα που ξαφνιάζουν κι ας γίνονται κάθε μέρα, για πράγματα που έλεγες δεν θα συμβούν ποτέ και τώρα συμβαίνουν μπρος στα μάτια σου, για πράγματα που μόνο τα ονειρεύτηκες και κάποτε μία στις 1000 πραγματώθηκαν, εκεί απάνω σε βρίσκει η ποίηση. Εκεί απάνω θα συμπληρώσω, σε βρίσκει και ο έρωτας. Σίγουρα όμως σε καθεστώς πολέμου, γιατί άλλωστε καμία Ελένη δεν δικαιούται να λέγεται ωραία αν δεν γεννεί για το χατήρι της πόλεμος, κανένας Πάρης δεν δικαιούται να προσφέρει λουλούδια αν δεν τα κόψει με το σπαθί του, κανένα ποίημα δεν δικαιούται να ιστορεί μια αγάπη αν δεν φέρει πληγές από τον πόλεμο, τα σπαθιά, τα λουλούδια. Αλλά και κάθε ποιήτρια δικαιούται να ομιλεί για την αγάπη αν έχει πολεμήσει, αν έχει κοπεί, αν έχει σκαλίσει ένα κήπο όπως εσύ Μάρια. Θα κλείσω με ένα μικρό απόσπασμα από ένα ποίημα του Γιώργη Παυλόπουλου και θα στο αφιερώσω. Όλο και κάτι χάνεται. Όλο και κάτι χάνεται μέσα στη μέρα. Όλο και κάτι χάνεται μέσα στον χρόνο, αλλά το ποίημα δεν χάνεται. Κυρία Καραμάνου. Ειδικό βάρος. Ασήκωτη η ευθύνη της ευτυχίας. Μην ξεχνάς πως για εκείνη είσαι αποκλειστικά υπεύθυνος. Βλέπεις τη δυστυχία, εύκολα είναι να αποθέτεις σε φταίξιμο άλλον, σαν αποσκευή γεμάτη πετρωμένες δικαιολογίες που δεν σου ανήκει και την ξεχνάς. Για την ευτυχία σου όμως δεν μπορείς να κατηγορήσεις κανέναν. Το ειδικό βάρος της σου ανήκει και πρέπει να το κουβαλάς σύσσυφε μόνος. Θυμήσου πως κάποτε κατάφερες να ξεγελάσεις τον ίδιο το θάνατο και τις δικές σου αλυσίδες του φόρεσες. Αν καταφέρεις να ανεβείς στο λόφο της ζωής σου και να την οδηγήσεις στην κορυφή, μην την αφήσεις να κατρακυλήσει ποτέ ξανά στις δυστυχίες στα ακόρεστα τάρταρα. Κατερίνα, Αυλή, τελευταία. Θα μου επιτρέψετε να μοιραστώ κάτι μαζί σας. Ένα από τα πράγματα που μου αρέσει πολύ στην ποίηση είναι αυτό το στοιχείο του αναπάντεχου που περιμένω να βρω όταν έχω μπροστά μου ένα ποίημα. Όταν έχω μπροστά μου ένα ποίημα είναι σαν να έχω έναν άνθρωπο απέναντί μου, ο οποίος έχει χαρακτήρα, έχει και έναν τίτλο. Λοιπόν, διαβάζω τους τίτλους. Δεν διαβάζω τους τίτλους κατευθείαν. Και φαντάζομαι, άραγε ο τίτλος είναι το ποίημα που με οδηγεί. Όταν λοιπόν ο τίτλος, σκέφτομαι, και όταν ο τίτλος με οδηγεί σε αυτό που σκέφτομαι είναι μέσα στον τίτλο, το ποίημα δηλαδή μου δείχνει αυτά που έχω σκεφτεί εδώ πριν, λέω, οκ, ωραίο. Όπως λένε και στο χωριό μου, οκ, εντάξει. Όταν όμως διαβάζω τους στίχους και με οδηγούν αλλού από αυτό που είχα φανταστεί, τότε αυτό το αναπάντεχο με γοητεύει, με εξητάρει, με κάνει πάρα πολύ χαρούμενη. Είδα λοιπόν τον τίτλο, Αλέξη,
Ωραία Ελένη. Θα μπώνω το βλέμμα μου για να μην δω 10 γραμμές και λέω τώρα. Τι μπορούν 10 γραμμές να πούνε για την ωραία Ελένη? Ή μια ωραία Ελένη, τι μπορεί να μας πει μέσα σε 10 γραμμές? Μαρία, ευχαριστώ πολύ ωραία Ελένη, μου χάρισε αυτό το αναπάντεχο. Και παρότι το είπε πολύ ωραίο ο Αλέξης, να το πούμε μαζί με την Αγνή. Σε ευχαριστώ Μαρία για την ωραία Ελένη. Ωραία Ελένη. Καμία Ελένη δεν δικαιούται να λέγεται ωραία, εάν δεν γεννεί για το χατήρι της πόλεμος. Κανένας Πάρης δεν δικαιούται να προσφέρει λουλούδια, αν δεν τα έχει κόψει με το σπαθί του. Κανένα ποίημα δεν δικαιούται να ιστορεί μία αγάπη, εάν οι λέξεις δεν φέρουν πληγές. Πληγές από τον πόλεμο, πληγές από τα σπαθιά, πληγές από τα λουλούδια. Ευχαριστούμε, Μαρία. Λοιπόν, θα δώσουμε το λόγο στην ποιήτρια. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Η Μάρθα, λοιπόν, με ρώτησε προηγουμένως έξω περιμένοντας τον κόσμο, μου κάνει εντύπωση που ήρθε στην πόλη σου και την τιμάς, παρουσιάζοντας την ποιητική συλλογή, το πρώτο ταξίδι. Εγώ της απάντησα ότι η πόλη μου τιμά εμένα, και είναι αλήθεια, που διοργάνωσε όλη αυτή την όμορφη εκδήλωση εδώ και μέρες. Και μιλάω για το Δήμο Καστοριάς, για τη Δημοτική Βιβλιοθήκη, το Σύλλογο Υποτροφιών, όλους εσάς που πίσω από όλα αυτά που λέω κρύβονται άνθρωποι. Κρύβεται ο Γιώργος ο Βασιλιάδης, κρύβεται η Αγνή Βασιλιάδου, κρύβεται η Κατερίνα Νικολάου, κρύβονται εδώ τα κορίτσια, η Κατερίνα Ιουνάου και η Πόλη Καραμάνου, κρύβονται ο Αλέξανδρος Ματρίδης και ο Αλέξης ο Γούδας. Επίσης κρύβεται και κάποιος άλλος κύριος στο εξώφυλλο, κρύβεται ο Θωμάς ο Ζήσης, ο συμπολίτης μας, συμμαθητής μου, εκ των εκπροσωπεί η αδερφή του Ιούλη Ζήση εδώ, ο οποίος έχει βγάλει αυτή τη φωτογραφία, απεικονίσει μια σκάλα στην Πράγα. Όταν την είδα, την ερωτεύτηκα και τη ζήτησα και μου τη χάρισε. Έτσι ήταν φυσικό και επόμενο, μια που κυριόμαστε από την Καστοριά, να ξεκινήσει από εδώ το ταξίδι του βιβλίου. Δεν ξέρω τι να πω για τα πολύ όμορφα λόγια που άκουσα από όλους σας. Εννοείται ότι θα τα ξαναζήσω πάρα πολλές φορές. Ευχαριστώ από καρδιάς όλους εσάς που ήρθατε για να γνωρίσετε το βιβλίο και εμένα. Βλέπω συγγενείς, φίλους, συμμαθητές, αγνώστους που θέλω να γνωρίσω και ήδη νομίζω γνωριστήκαμε. Βλέπω και ένα μωράκι 6 μηνών εδώ που ήρθε να ακούσει την απαγγελία της γιαγιάς του και είναι πολύ συγκινητικό και ευχαριστώ. Ελπίζω το βιβλίο να σας αγγίξει. Όπως λέω πάντα, και ελπίζω να μην γίνομαι κουραστική, ότι όλα αυτά τα κείμενα ψάχνουν συνοδοιπόρους και ό,τι σας αγγίξει είναι δικό σας, μέσα από την καρδιά μου. Γράφω πολύ απλά, όπως ακριβώς σκέφτομαι, όπως είπε ο Αλέξανδρος, δεν βάζω κορδέλες και περίτεχνα νοήματα, γιατί δεν μου λέει τίποτα το πώς πρέπει να γράφετε ένα ποίημα. Εγώ νομίζω ότι πρέπει να γράφετε όπως νιώθετε ένα ποίημα και έτσι να το μοιράζεις σε όποιον θέλει να το αγκαλιάσει. Γιατί εκείνο θα τον έχει αγκαλιάσει πρώτον. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ. Είναι τεράστια τιμή για μένα. Με συγκινεί η πατρίδα μου πάντα και νομίζω ότι εσείς ξεπεράσατε τις προσδοκίες μου πραγματικά. Ευχαριστώ για όλους. Νομίζω ότι μας κάλυψαν οι ομιλίες, οι απαγγελίες, μας γέμισαν την ψυχούλα μας. Ήταν ένα υπέροχο απόγευμα. Το οφείλουμε σε εσάς τους 5-6. Ελπίζω να έχετε όλη την ίδια αίσθηση και να φύγετε γεμάτοι και ικανοποιημένοι από την ποίηση της Μαρίας. Σας ευχαριστούμε θερμά.